Έχω έναν καλεσμένο για τον οποίο οι γυναίκες θα κάνουν wow μόλις τον δούνε. Τα τέργικα σύριαλ έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας. Ένα από αυτά ήταν και ο Έρωτας και τιμωρία, μεγάλη επιτυχία σημείωσε στην Ελλάδα. Και ένας από τους ηθοποιούς του, ο Σαβάς ή αλλιώς Μουράτ Γελντιρίμ, είναι κοντά μας εδώ. Μόλις έφτασε από την Τουρκία, αμέσως από το αεροδρόμιο ήρθε εδώ. Καλώς ήρθες, Μουράτ. Πώς είναι το καλώς ήρθες, Μουράτ? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Murat Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, Murat. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, απαντάει. Δεν χρειάζεται μετάφραση, αυτό το καταλάβαμε. Κοντά μας είναι και η Δήμητρα Ράπτη, η μεταφράστρια, η οποία θα βοηθήσει να γίνει αυτή η κουβέντα. Για πολλωστή φορά στην Ελλάδα, έχει έρθει αρκετές φορές. Τι είναι αυτό που τον κάνει και έρχεται στην Ελλάδα, τι του αρέσει? İlk defa mı geliyorsunuz Yunanistan'a, Atina'ya? 5. kez gelişim. Είναι η πέμπτη φορά που έρχεται εδώ. Τις μετράει, σαν τα παγωτά που μετράγαμε μικρή. Niye o kadar çok defa geldiniz buraya? Sıkıldıysa benden bir daha gelmem yani. Αν λέει τον βαρεθήκατε, λέει, να μην ξανάρθει. Καθόλου ίσα ίσα. Εμείς δεν θέλουμε να έρχεται γιατί πραγματικά ζηλεύουμε οι άντρες που δεν έχουμε τη γοητεία του. Γιατί πραγματικά όλες οι γυναίκες μας μιλάνε γι' αυτόν. Erkekler burada çok kıskanıyorlar sizi. Kendisi? Εσείς, λέει, ο ίδιος τον ζηλεύετε? Εγώ, είναι και η γυναίκα μου εδώ. Πού είναι η γυναίκα μου? Να, my wife. Onun eşi orada diyor. Όχι, όχι, εγώ χαίρομαι που είναι εδώ. Εμείς οι ωραίοι άντρες μεταξύ μας τρέφουμε αμοιβαία αισθήματα. Zaten yakışıklı erkekler birbirlerine aynı şey düşünüyorlar kendileri için. Siz ve o. Yani. Λοιπόν, τι του αρέσει στην Ελλάδα και έρχεται? Niye o kadar defa geliyorsunuz buraya Atina'ya? En çok ne seviyorsunuz burada? 2 kez kanserli çocuklar için geldim. Hı hı. UNESCO'nun yapmış olduğu bir programa katıldım. Aslında ikisi de UNESCO'nun yapmış olduğu bir programda, hazırlamış olduğu bir programda. Onlara katılmak için geldim. Τις 2 φορές που ήρθε για την UNESCO. Για αυτό το πρόγραμμα ήρθε κυρίως, για να βοηθήσει τα παιδιά που είχαν καρκίνο. Bir kez tatil amaçlı geldim. Μία φορά ήρθε για να κάνει διακοπές. Πέρασε καλά, του αρέσουν οι διακοπές στην Ελλάδα, θα το ξανακάνει? Bu tatil nasıl oldu sizin için? Beğendiniz mi Atina'yı? Tabii. Atina'yı, Selanik'i ve diğer sizin 3 tane adanız var. Mykonos, Santorini Yok, falan. aşağıda, Aşağıda. Girit. Acaba? Değil ya. Şu an isimlerini tam hatırlayamayacağım. Tamam, tamam. Bir de Güz Sancısı adlı bir filmimiz vardı. Onun galası için Atina'ya gelmiştik. Έχει έρθει λοιπόν και τις διακοπές επίσης είπαμε και πήγε στην Θεσσαλονίκη, πήγε στην Αθήνα, επισκέφτηκε τα νησιά μας που του αρέσανε πάρα πολύ και επίσης ήρθε στην πρεμιέρα για την πολύ γνωστή ταινία που είχε κάνει, Πνιγές του Φθινοπόρου. Έτσι, Güz Sancısı. Οι Έλληνες πώς τον αντιμετώπισαν και κυρίως οι Ελληνίδες όταν τον είδαν και στα νησιά, δηλαδή τρέχανε, φωνάζανε. Yunan kadınlar nasıl gördüler sizi Yunan adalarına girdiğiniz zaman? Çok böyle heyecanla beklediler. Çok böyle özel durumlar oldu mu? Şimdi ondan önce yani buraya 5. kez yani gelmemi sağlayan en büyük sebeplerden bir tanesi. İnanın sizler Türkçe konuşsanız hiç yadırgamam veya bizler Yunanca konuşsanız siz yadırgamazsınız. İki ülkenin insanın birbirine çok yakın olması, sıcak olması. Ναι. Λέει ότι το πιο σημαντικό είναι να έχουμε μια πολύ ζεστή επαφή μεταξύ μας. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα αν εμείς μιλάμε ελληνικά ή αν κάποιος πάει στην Τουρκία και μιλάει ελληνικά ή αν κάποιος έρθει στην Ελλάδα και μιλάει τουρκικά. Μεταξύ μας είμαστε πάρα πολύ ενωμένοι 2 λαοί και αυτό είναι το πιο σημαντικό που μετράει. Και πάντα να μπορούμε να δεχόμαστε ο ένας τον άλλον με... Και φαίνεται πόσο καλή είναι η σχέση μας, γιατί τα σύριαλ τα τουρκικά σκίζουν στην Ελλάδα, το ξέρει φαντάζομαι. Ναι, Πού πιστεύει ότι οφείλει αυτή η μεγάλη επιτυχία? Teşekkür ederim desin. Teşekkür ederim. Αύριο το απόγευμα. Τι λέει? Teşekkür ederim τι σημαίνει, ξέρετε? Όχι. Εδώ φαντάζομαι όλοι οι φαν του θα ξέρουν τι σημαίνει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Teşekkür ederim. Hiç yadırgamadım mesela. Teşekkür ederim. Δεν δώσατε, λέει, κάποια
Δεν δώστε κάποια αρνητική σκέψη πάνω σε αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, ωραία. Αλλά πού οφείλεται αυτή η επιτυχία, δηλαδή πραγματικά. Siz böyle ne dersiniz? Yani bu Aşk ve Ceza son dizi ki burada oynadı Atina'da çok büyük bir herkes görüyordu yani bu diziyi. Niye o kadar bir tepki verdi bu dizi Yunanistan'dan sizce? Yunanistan'da çok sevildi. Aynı zamanda Aşk ve Ceza dünyada da çok seyredilen bir dizi oldu. Aslında baktığınız zaman biz bir yörenin hikayesini anlattık. Fakat biraz evrensel bir hikayeydi bir taraftan da. Çünkü aile olmak, aileye sahip çıkmak yine sonuç itibariyle bir insan hikayesiydi. Yani sevilmesi biraz da bizim de çok hoşumuza gitti tabii. Tabii ki, evet. Λέει ότι του άρεσε πάρα πολύ που πραγματικά είχε τόσο μεγάλη επιτυχία η σειρά του Έρωτας και Τιμωρία εδώ στην Ελλάδα και είναι μια ιστορία η οποία είναι ουσιαστικά έχει ένα νόημα παγκόσμιο, δηλαδή όπου και να παίξει είναι κάτι το οποίο πραγματικά θα γίνει αποδεκτό από τον κόσμο και θα έχει αρκετό ενδιαφέρον. Οπότε έτσι έγινε και στην Ελλάδα. Βέβαια το ότι εμείς δείξαμε ίσως λίγο παραπάνω ενδιαφέρον του άρεσε περισσότερο. Έχουμε δει κάποιες Έλληνες ηθοποιούς, γυναίκες κυρίως, να παίζουν σε κάποιες τουρκικές σειρές. Θα έπαιζε ποτέ σε ελληνική σειρά αν του γινόταν πρόταση? Ναι. Siz Yunan bir dizide böyle bir teklif olsaydı oynamak ister miydiniz? 5'tir aynı şeyi söylediniz ama henüz bir teklif gelmedi. Λέει τόσο καιρό, λέει, εδώ και 5 χρόνια το ίδιο πράγμα λέτε, λέει, αλλά ακόμα δεν έχει έρθει μια πρόταση. Τώρα. Περαμπέρ, μαζί. Και κομμωδία πέστε. Κομμωδία. Δεν ετοιμάζουμε ένα σόου εδώ στο Μέγα, οπότε θα παίζουν και διάφοροι guest. Ωραία. Μια πολύ ωραία ευκαιρία. Büyük bir show olacak burada, Mega kanalda. Ve siz de oynayabilirsiniz beraber bir iş yapabiliriz yani. Γνωρίζει κάποιους Έλληνες ηθοποιούς έτσι, δηλαδή κάποια ονόματα που έχει δει, που του έχουν κάνει εντύπωση ή έχει δει σε κάποιες ταινίες? Siz böyle Yunan aktörler, sanatlar biliyor musunuz ki çok böyle ünlü olabilir ya da siz seviyorsunuz en çok? Evet, sadece biraz isim özürlü olduğum için biraz da zor Sakıcı geliyor olabilir isimler. mesela. Efendim, tabii. Sakıcı en son olabilir. beraber UNESCO ile beraber çocuklar için yaptığımız bir programda iki tane çok büyük sanatçı singer. Fakat şimdi isimleri tam olarak hatırlayamayacağım. Tamam. Dediğim gibi bir yönetmen aynı şekilde ve birkaç da oyuncu biliyorum. Fakat isimlerini şu anda tam söyleyemem, telaffuz edemem. Yani. Tamam. Ξέρει αρκετούς τραγουδιστές και κυρίως... Görürsem tanırım. Εννοείται τώρα, δεν μπορεί να τους προφέρει, γιατί η ελληνική γλώσσα είναι πάρα πολύ δύσκολη, εννοείται. Αλλά άμα τους δει, λέει, θα τους καταλάβει αμέσως και είχαν συνεργαστεί στο πρόγραμμα που είχαν κάνει με την UNESCO όταν είχε έρθει εδώ. Τους είχε γνωρίσει και τους είχε αγαπήσει πάρα πολύ. Εδώ στην Ελλάδα έχει πάει σε μπουζούκια. Burada canlı müzik dinlemeye gittiniz mi? Buzuki tarzı. Canlı müzik yani. Canlı müzik, hayır dinlemedim hiç canlı müzik. Sadece bazı restoranlarda yani tek kişinin enstrüman çaldığı birkaç yer vardı. Oralara gittim ama tam anlamıyla bir canlı müzik çalan bir yere gitmedim. Δεν πήγε, λέει, σε μπουζούκια, αλλά πήγε σε διάφορα μικρά μαγαζάκια που παίζανε μουσικούλα, έτσι, μαζί με φαγητό, σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Στα μπουζούκια δεν έχει πάει. Την άλλη φορά που θα έρθει να κάνουμε τη συνεργασία αυτή στο σοου, θα πάμε και μπουζούκια μετά, του το εγγυώμαι. Ωραία. Gelecek defa geldiğinizde diyor, söz veriyor ki Buzukya'ya götüreceğiz sizi. Bugüne ne olmuş? Σήμερα, λέει, απόψε. Είναι έτοιμος για όλα. Θα πάω στη Θεσσαλονίκη, γιατί παίζω εκεί το βράδυ εγώ. Θεσσαλονίκη. Selanik'te oynuyor kendisi. İsterseniz oraya da gidebiliriz. Go to Σαλόνικα. Οι γυναίκες οι Ελληνίδες του αρέσουν, δηλαδή που κυκλοφορούν στον δρόμο ή σε μαγαζί? Yunan kadınlardan ne düşünüyorsunuz? Yani güzel mi? Έχουν κοινά ne στοιχεία έτσι με τις... genelde? Sence? Εντάξει, ένα δείγμα, ναι, αντιπροσωπευτικό της Ελληνίδας Καλονής. Έχει δηλώσει ότι θα ήθελε να παίξει στην Επίδαυρο. Έχει πάει στην Επίδαυρο, έχει δει παράσταση, έχει δει το χώρο ή έχει ακουστά για το χώρο αυτό. Και εντάξει, για μας είναι ιερός και θα ήθελε απλά να νιώσει αυτή την εμπειρία.
Siz söylediniz ki Epidavros Tiyatrosu'nda oynamak istiyorsunuz. Gerçekten böyle bir durum var mı? Onu şöyle, yani tiyatro izlemeye gittiğimiz zaman sorulan bir soru üzerine tabii ki her oyuncu burada oynamak ister. Ben de onlardan biriyim. Oynamak isterim burada demiştim ama yani onunla ilgili bir projemiz yok tabii ki. Βέβαια, θα ήταν μεγάλη του τιμή, λέει, να παίξει εκεί, θα το ήθελε πάρα πολύ, αλλά ακόμα δεν υπάρχει κάποιο project το οποίο να οργανωθεί και για να μπορέσει να παίξει Yani εκεί. senin gelecek sefer yemek yeriz demen gibi bir şey. Nasıl, anlamadım? Gelecek sefer yemek yeriz demesi gibi bir şey yani. Benim. Α, εντάξει. Είναι σαν να του λέτε εσείς ότι την επόμενη φορά θα πάμε για φαγητό, ας πούμε, κάπως έτσι λέει για την Επίδαυρο. Εντάξει, ναι, λέω, απλά επειδή το έχει δηλώσει αν... Ναι. Για την καινούργια ταινία, τι έχουμε να πούμε? Yeni bir filminiz olacak şu an. Onunla ilgili biraz böyle söyleyebilir misiniz? Nasıl bir film olacak? Ne zaman çıkacak falan? Evet. İkinci Dünya Savaşı döneminde geçiyor. Oynadığım karakter Kırımlı. Önce Rus tarafında savaşıyor. Çünkü Kırım o dönem Rusların himayesi altında. Daha sonra esir olarak Almanlara esir düşüyor. Ve Almanlar da bir Türk grubu kurmak istiyor. Ruslara karşı. Bizimle beraber savaşırsanız, esirlere bunu söylüyorlar. Bizimle beraber savaşırsanız, biz de Kırım'ı onlardan aldığımız zaman veya Azerbaycan'ı veya diğer Türk cumhuriyetlerini evet, size oraları veririz diyorlar. Fakat tabii ki... O zaman savaş filmi. Tabii savaş ama bir aşk hikayesinin üzerine oturtulmuş bir savaş filmi. Daha sonra orada bir Polonyalı direnişçi bir kadın. Yavaş ανατρեմ ben de, siz de söylersiniz, olur μου? Λοιπόν, τώρα καινούργια ταινία που θα βγει λέγεται Κρέμλε, ο άνθρωπος από την Κριμαία, και είναι μια ιστορία, ουσιαστικά βασίζεται σε ένα πόλεμο, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στην Κριμαία υπήρχαν κάποιοι εχμάλωτοι. Αυτοί οι εχμάλωτοι ήταν και οι Τούρκοι. Και υπήρχαν οι Ρώσοι και υπήρχαν και οι Γερμανοί. Όπου είχαν πάρει οι Ρώσοι εχμάλωτους στους Τούρκους. Και μετά ήρθαν οι Γερμανοί και λέει: άμα κάνετε συμμαχία μαζί μας, θα αντιμετωπίσουμε τους Ρώσους μαζί. Αλλά μέσα σε αυτό το όλο το κλίμα, κατά κάποιο τρόπο πολεμικό μπορούμε να πούμε, έχει και μια ιστορία αγάπης, λέει. Όπου bu aşk hikayesi dediğiniz... Orada bir Polonyalı direnişçi, Almanlara karşı direnen bir kadın, Selma Ergeç ve ben ikimiz başrolde oynuyoruz. Bu kadın neydi? Polonyalı bir direnişçi. Polonyalı. Polonyalı bir direnişçi oynuyor. Είναι μια γυναίκα η οποία είναι από την Πολωνία και η οποία... Şu an ekranda görünen... Ναι, τώρα που το βλέπουμε ήδη. Και την οποία την ερωτεύεται και ζουν έναν έρωτα μαζί, όπως βλέπουμε και στην οθόνη, έτσι. Maalesef. Καλή επιτυχία. Ne zaman çıkacak bu film? 12 Aralık'ta Türkiye'de vizyona girecek. Tahminim Yunanistan'da da girer diye düşünüyorum ama tarihini tam bilmiyorum. 12 Δεκεμβρίου θα βγει στην Τουρκία αυτή η ταινία και λογικά θα έρθει και σε εμάς αργότερα, αλλά δεν ξέρω ακριβώς πότε θα είναι. Ωραία, θα την περιμένουμε. Ναι. Θα ήθελα τώρα να μας χαιρετήσει ελληνικά όμως. Ξέρει κάποια λέξη στα ελληνικά? Selam vermek için Yunan bir kelime biliyor musunuz? Kalimera. Kalimera. Günaydın o zaman, ναι. Και όταν φεύγουμε τι λέμε? Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, αυτό είναι. Ο Μουράτ μας είπε καλημέρα, μας είπε και γεια σας, μας είπε και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Τον ευχαριστούμε που ήταν σήμερα kondά μας, μόλις ήρθε από το αεροδρόμιο. Ήταν μεγάλη τιμή για μας που ήταν εδώ. Να του ευχηθούμε καλή επιτυχία στην ταινία και σε ό,τι άλλο İyi başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz burada olduğunuz için. Ben teşekkür ederim. Çok memnun olduk. Και εγώ ευχαριστώ πολύ, τα μιλάω κι εγώ. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Λέμε και εμείς λοιπόν. Και τον περιμένουμε να κάνουμε τη συνεργασία αυτή. Πάμε και πάμε μετά στα μπουζούκια. Bekliyoruz o zaman sizi. Bu show'da için yeni bir iş olacak aramızda inşallah. Ve aynı zamanda Buzuke'ye gideceğiz beraber. Tiririm. Okey. Canlı müzik dinlemeye.